του Κυπρίου, νομίζω ότι και μόνο το όνομα λέει πολλά, αφού είναι η φωνή της Κύπρου. Μας καλοδέχτηκε λοιπόν με τα εξής τα λόγια. Αγαπημένα μου παιδιά, να σας καλωσορίσω με όλη την αγάπη μου στην όμορφη μας νήσο. Ήρθετε στην Κύπρο μας για την αδελφοσύνη. Είναι μια πράξη τέλεια, ενθύμιον θα μείνει. Μα το νησί μας το μισό όμως δεν θα το δείτε. Κρατούν το υπαράνομοι, οι Τούρκοι να λαλείτε. Σας εύχομαι ολόψυχα, υγεία να ακουπάτε. Να σας δωρίζει ο Θεός ό,τι καλά ζητάτε. Πάλι να σας ευχηθώ, αγαπητά αδέλφια, να έχουμε πάντα στη ζωή μαζί χαρές και τσέφια. Ερχόμενοι τώρα εμείς στην Ελλάδα, στην Τρίπολη. Έπρεπε να φέρουμε τα χαιρετίσματά της με το δικό της τρόπο πάλι. Θα σας πούμε τώρα. Με όλη την αγάπη μας και την εκτίμησή μας φέρνουμε χαιρετίσματα πολλά από το νησί μας. Η Κύπρος με την Τρίπολη αδελφοποιηθήκαμε. Εδώρισεν τους ο Θεός πολλήν αγάπη πρίκα. Αγάπα τον πλησίον σου, όπως τον εαυτό σου, τα λόγια του τα άνθρωπε, να έχεις στο σκοπό σου. Την Τρίπολη την όμορφη ήρθαμε να τη δούμε και την αδελφοποίηση να τάμα να χαρούμε. Χρόνια πολλά χαρούμενα ο πλάστης να μας δώσει, σ' ό,τι ποθούμε στη ζωή να μας καταξιώσει. Πάντοτε να είναι βοηθός σε όλα τα σχολεία, για την αδελφοποίηση να γίνονται αιτία. Είναι σειρά μας να έρθουμε που το όμορφο νησί μας, που μας κρατούσε το μισό οι βάρβαροι εχθροί μας. Χρόνια 44 η Κύπρος που μοιράστη, όμως η δυνατή της γης κανένας ερέμιαστη. Του Τρίτου Γενικού Λυκείου Τρίπολης με το Λύκειο Παραλληνίου Κύπρου. Από τη μετακίνησή μας στην Κύπρο, γυρίσαμε με τις καλύτερες εντυπώσεις, τόσο για αυτά που μάθαμε και είδαμε, όσο και για την υπέροχη φιλοξενία των Κυπρίων συναδέλφων, των μαθητών και των οικογενειών τους. Τους ευχαριστούμε θερμά και επιφυλασσόμεθα για την ανταπόκρισή μας. Κάτοικοι της Κύπρου αποκαλούνταν από τους Έλληνες Εντεοκύπριοι, από τον όρο Εταιός, ο οποίος σημαίνει τον γνήσιο, τον γηγενή. Σχετικά με την εθνολογία των Εταιοκυπρίων, κατά την έλευση των Μυκηναίων περίπου το 1400 π.Χ., μόνο εικασίες μπορούν να γίνουν. Λούδιοι και Σιμίτες Άμικοι, μαζί με Κρήτες Πάρικους, συμπλήρωναν τον πληθυσμό του νησιού. Οι πρώτοι Έλληνες εγκαθίστανται στην Κύπρο κατά τον 14ο αιώνα π.Χ., αρχικά σε μικρούς αριθμούς, ως Μυκηναίοι έμποροι και τεχνίτες. Η επίδρασή τους γίνεται αμέσως αισθητή και η εγκατάστασή τους συνεχίζεται και τον επόμενο αιώνα. Η μαζική εγκατάστασή τους με τη μορφή απικισμού πλέον αρχίζει περί τον ύστερο 13ο αιώνα, όταν παρά την άρρωση της Τρίας στα μέσα του ίδιου αιώνα, ο Μυκηναϊκός κόσμος άρχισε να καταραίει και οι κάτοικοι του αρχίζουν να εγκαταλείπουν τις αιστείες τους. Η έλευση Ελλήνων επίκων συνεχίζεται και γνωρίζει πάλι ένα μέγιστο περί τα μέσα του 10ου αιώνα π.Χ. Πιθανώς λόγω των πρώτων διεισδύσεων των δυτικών Ελλήνων στην υπηρετική χώρα, Θωριαίων, Θεταλών, Ετωλών. Υπάρχουν αρκετές μαρτυρίες ή ενδείξεις για τη φιλετική προέλευση των Ελλήνων απίκοντες στην Κύπρο. Οι αρχαίοι φαίνεται ότι είχαν τον ηγετικό ρόλο σε αυτόν τον απικισμό. Και αυτό είναι αναμενόμενο λόγω της πολιτικής πρωτοκαθεδρίας του στον ελλαδικό χώρο. Όμως, η μεταγενέστερη κυπριακή διάλεκτος, οι μύθοι και οι παραδόσεις, κάποια τοπονύμια και άλλα στοιχεία υποδεικνύουν ότι οι περισσότεροι άπικοι ήταν Αρκάδες. Και μάλιστα, όχι μόνο από την καθ' αυτό Αρκαδία, αλλά και από τις εξωτερικές επαρχίες της Πελοποννήσου.